υπερπαραγωγή που βλέπετε ανέβηκε σε κλαμπ της Αθήνας. Και εξηγούμε. Όταν η Τάμπτα ανεβαίνει στη σκηνή να τραγουδήσει, διερωτώ με πάντα ποιος την έχει ντύσει. Ποιος διάλεξε το φούξια το σακάκι, ποιος διάλεξε τη φούστα της Ιθρού. Βρε Τάμπτα μου, με αυτό το συνολάκι, στο Kitsch ανακηρύσσεσαι γκουρού. Με την Τάμπτα με το στυλ το Εξαντρίκ, ας ακούσουμε τον Νίνο που στους νέους κάνει κλικ. Θα σε ρωτήσω για το Φίβο, το οποίο μπορεί να είναι τετριμένο για σένα, αλλά είναι ένα γλυκό που έχει δέσει και σου έχει γράψει πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες και η αποδοχή του κόσμου φαίνεται γιατί τραγουδάει τα τραγούδια σου. Αυτό είναι η μεγαλύτερη χαρά ενός καλλιτέχνη. Πρώτα απ' όλα το χειροκρότημα να υπάρχει και η αποδοχή έτσι, το να γνωρίζουν τα τραγούδια και να περνάνε τα χρόνια έτσι. Εμένα όλη μου η ζωή είναι αυτό. Τα πάντα ο κόσμος είναι για μένα. Και από τον Νίνο με ένα άλμα, ας περάσουμε στον τους που κι αυτός τους νέους ξέρει πώς να τους κρατά ζεστούς. Πάμε, πάμε! Δεν έχω επηρεαστεί από κάποιον εδώ στην Ελλάδα, πάλι καλά. Τι είναι τελικά βιώματα τα τραγούδια? Βιώματα που μέσα μου πονάνε. Γράφω για μένα και όσο πιο πολύ τους αγγίζω, τόσο καλύτερα νιώθουν. Αυτά συμβαίνουνε, παιδιά, τα βράδια στην Αθήνα και έτσι ξεφεύγουμε κι εμείς λίγο από τη ρουτίνα.